Λοιπόν, η ώρα της ποινής. Μέρη, τώρα δεν είναι η ώρα, δεν έχουμε χρόνο. Παιδιά, το έχει βάλει κάπου. Το καθαρίσαμε. Ναι, και έκανα να πρεπείς κινήσεις. Είναι αποστηρωμένο το δικό μου τεφέ. Λοιπόν, είναι γλυκό το πιωτό της αμαρτίας. Παρακαλώ. Πώς ξεκινάει αυτό το τραγούδι? Είναι γλυκό το πιωτό της αμαρτίας. Α, ωραία, πάμε. Πάμε. Είναι γλυκό το πιωτό της αμαρτίας. Ποιος είναι αυτός που δεν λαχτάρισε να πιει? Ποιος είναι αυτός που δεν λαχτάρισε να πιει? Από τη γλύκα. Από τη γλύκα της χλεμμένης ευτυχίας. Λίγο πολύ. Λίγο πολύ όλοι το έχουμε γευτεί. Ιστορία μου, αμαρτία μου, λάθος μου μεγάλο. Μπράβο, ωραία, μερακλίδικα. Η αρρώστια μου μες στα στήθια μου. Ζαλίστηκα πάρα πολύ. Ζαλίστηκα πάρα πολύ. Ζαλίστηκα τρομερά. Λίποτο, τα χείλη σου μυρίζουν αλκοόλ. This is Sparta Live αύριο 4 παρατέταρτο εδώ στον Αντένα. Γεια σας.